Όλα έτοιμα λοιπόν. Μέγας αρίθμος Ιταλική Ακαδημία. Το τρίπι της περιοχής. Ο Ακυμίδης είναι ο διαιτητής της συνάντησης. Ο Μιχάλης έγινε σέντρα από την Ιταλική Ακαδημία. Για να δούμε τώρα. Το πρώτο λεπτό. Προσπάθησε εκεί. Γιονούση θα γίνει σέντρα τώρα. Μέσα στην περιοχή. Έβγαλε τον Μπράκης. Η κεφαλιά που έκανε ο Σαπανίδης. Θα είναι μια προσπάθεια ο Δελαπόρτας. Σαπανίδης στο ένα αέριο. Η μπάλα θα φύγει. Τρίπατα το κάκι του Σαμαλέκη. Για να δούμε τώρα. Παλιά, Άγκο μέσα στην περιοχή, δεν μετράει offside, θα κληρωθεί τον goal, δεν μετράει τον goal του Άγκου. Την επίθεση τώρα η ομάδα με τον Νικηφορίδη, η ομάδα του Μεγαλεξάνδρου, θα γίνει σέντρα και θα βγάλει ο Παπαδόπουλος τελευταία στιγμή. Πολύ καλή φάση και τώρα στην επίθεση με τον Άγκο από την πίσω πλευρά, προσπαθεί να βγει και βγαίνει ο Δελαπόρτας και 0-1. Πάρε βάλε από τον Άγκο, Δελαπόρτας, η παλιά που θα γίνει. Από πίσω θα βγει από το Σαμαλέ και θα κάνει το 0-1 μέσα πανηγυρισμούς για την ομάδα της Ιταλικής Ακαδημίας. 0-1. Βασιλιάδης. Δεξιά στο Βουρδάκι, η σέντρα. Η μπάλα θα βρει το δοκάρι. Σέντρα σου, την μπάλα θα βρει το δοκάρι. Να μια καλή φάση για το Μέγα Αλέξανδρο. Και φεύγει τώρα Γιονούση. Γιονούση φεύγει. Σπαθεί να μπει σφίνα εκεί. Η μπάλα στα δίχτυα όμως δεν μετράει. Δεν μετράει τον γκολ αυτό. Offside. Γιονούση τώρα. Για να δούμε τώρα. Γιονούση μέσα στην περιοχή. Άγκο. Θα αποκουστεί μπάλα και θα πεταχτεί ο Σαπανίδης 0-2. Για να ξαναδούμε τη φάση. Γιονούση θα κάνει την παλιά. Είναι και ο Άγκο. Δεν μπορεί. Θα βρίσκει στο γόνατο. Προσπαθεί να διώξει ο Στρίκος. Και ο Σαπανίδης θα κάνει το 0-2 στο 37. Πανηγύρισται από τους παίκτες της Ιταλικής Ακαδημίας. Και τώρα για να δούμε τη φάση αυτή. Το σουτ που θα γίνει. Προσπαθήσει ο Σαμαλέκης, παραμένει το 0-2. Βασιλιάδης τώρα για το Μέγα Αλέξανδρο, πνάνε για το Στρίκο. Και για να δούμε τώρα, θα γίνει το σουτ, πάνω τα δοκάρια σουτ από το Τεστέμπαση. Για να δούμε τώρα, πάνω να γίνει το λάθος. Ναι, τελικά κερδίζει εκεί ο Δελαπόρτας. Το σουτ που θα κάνει ο Δελαπόρτας και θα αποκούσει τελευταία στιγμή ο Σαμαλέκης. Άλλη μια καλή φάση για την ομάδα του Μεσχωρητή της Ιταλικής Ακαδημίας. Για να δούμε στην περιοχή Γιονύση και τον γκολ. Γιονύση στο 52 0-3 για την ομάδα της Ιταλικής Ακαδημίας. Κάνει τα τρία τα γκολ της. Ένα γκολ ο Γιονύση. Το βλέπετε πως πανηγύρισε με τους συμπαίκτες του. Και για να δούμε τώρα. Κόρνερ μέσα στην περιοχή. Θα βγει ο Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος ξανά. Θα βγάλει τελικά ο Γκέκα. Και φεύγει ο Άγκο. Για να δούμε, ανοίγει την μπάλα. Άγκο, μακρύνει παλιά. Για να δούμε εκείνο Σαπανίδης και πάλι. Σαπανίδης. Σαπανίδης παράλληλη σέντρα σουτ και θα βγάλει τελευταία στιγμή εκεί ο Κατσαβέλης. Μακρύνει παλιά και πάλι. Για να δούμε για τον Σαπανίδη. Σαπανίδης στο σουτ θα αποκρούσει ο Σαμαλέκης. Απανωτές φάσεις για την ομάδα της Ιταλικής Ακαδημίας. Νέα παλιά πάλι. Και πάλι έφυγε ο Σαπανίδης, ιδανικό πλασέ, 0-4 στο 68. 0-4, βλέπετε πως πετάχτηκε ο Σαπανίδης, θα κάνει τον γκολ. Ιδανικό πλασέ, 0-4, το πανηγύριζουν δεόντως οι παίκτες της Ιταλικής Ακαδημίας. Και τώρα προσπαθείτε Στέμπασης, για να δούμε. Θα κάνει το σουτ πάνω από τα δοκάρια του Παπαδόπουλου που έπεσε η κόλας. Παπαδόπουλος Φώτης. Πάμε και πάλι. Θα γίνει παλιά στην περιοχή. Θα χαθεί μεγάλη ευκαιρία. Σαμαλέκης θα, με δεύτερη προσπάθεια θα αποκρούσει. Νέο σουτ από μακριά και ξανά ο Σαμαλέκης θα αποκρούσει και θα κρατήσει.